Έχουμε τον κύριο Παναγή, όπως μου Αμάν. υποσχέθηκε. Λοιπόν, κύριε Ο Παναγή, Μάριος ο καλημέρα. Παναγή, Ο διαιτητής είναι ο στη διαιτητή. διαιτητής είπε πολλά πράγματα χθες. Καλημέρα σας κύριε Παναγή. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Θέλουμε να σας ρωτήσουμε κάτι. Το πρόβλημα της διαιτησίας είναι εκτενές και το σύστημα είναι σαπημένο? Βεβαίως. Και εμπλέκει μέσα, πέραν από παράγοντες του ποδοσφαίρου και πολιτικούς. Να είστε σίγουροι. Είστε κατηγορηματικός. Θα πάτε σε λίγο στην αστυνομία να δώσετε στοιχεία, όχι στη Γενική Εισαγγελία, σωστά? Ναι, στο ΤΑΕΛ, εφικοσία στο αρχείο. Μάλιστα. Έχετε στοιχεία που να αποδεικνύουν αυτά που λέτε? Είναι πολύ σοβαρά αυτά που λέτε. Θα τα δώσω στην ανακριτή. Είναι στο χέρι μου, θα θέλουν να τα ξεκλειδώσω. Έχετε στοιχεία όμως, αυτό είναι που λέτε. Βεβαίως, ημερομηνίες, ώρες, γεγονότα, τι είχε συμβεί, που είχαν πάει, τα πάντα. Μάλιστα. Δηλαδή, εσείς μιλάτε ότι εσείς είστε διαιτητής, ήσασταν διεθνής μάλιστα, ερχόταν κάποιος και σας σύστηνε στο συγκεκριμένο αγώνα, δες τι θα κάνεις, να κερδίσει ο τάδε, ας πούμε. Να επιτρέψετε να απαντήσω αυτές τις ερωτήσεις, είναι θέματα ανακριτών. Απλά για να καταλάβουμε περίπου γινόντουσαν τέτοια πράγματα. Το σύστημα πώς δούλευε, έτσι για να καταλάβουμε σε γενικές γραμμές? Κάποια συμφέροντα. Είναι όλα θέματα ανακριτών. Είναι δύσκολο να τα πείτε δημοσίως, αντιλαμβάνομαι. Βεβαίως. Θα σας κατηγορήσει κάποιος ότι αποφασίσατε να πείτε όλα αυτά, να βγείτε με καταγγελίες τέτοιες, γιατί δεν είχατε καλή βαθμολογία, γιατί σας έστειλα στη δεύτερη κατηγορία, γιατί κάνατε λάθη. Γιατί και εσείς για τα δικά σας συμφέροντα. Τι θα τους απαντήσετε? Έχω ακόμα 11 χρόνια καριέρας. Ναι. Η απάντηση. Και δεν έχω υποβάλει κάποιον παρέτηση, εντάξει, ξεκάθαρα. Παραμένετε διαιτητής. Αντιθέτως, να σας αναφέρω ότι σήμερα υπάρχει το τεστ φυσικής κατάστασης διαιτητών. Ναι. Με επιστολή μου έχω ζητήσει όπως εξαιρεθώ για το λόγο ότι θα μεταβώ και στη για κατάσταση. Είναι η πίεση των ημερών, δεν θα μπορέσω να το παρατηρήσω και τους ζήτησα όπως παρακαλήσω αυτό το τεστ σε παρακείμενη ημερομηνία. Συγγνώμη, να ρωτήσω κάτι, Μαρία Παναγή. Αποφάσισες να μιλήσεις και μίλησες με έντονο τρόπο. Μίλησες και για συγκεκριμένα πρόσωπα στην ιεραρχία της ΚΟΠ, έτσι? Μάλιστα. Θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Απλώς να σας αναφέρω, γιατί έχω διαβάσει και τις δηλώσεις κ. Κουτσουκούμνη, ότι απλά τις χαρακτηρίζω γελίες. Ναι. Γιατί κινείστε στις γενικότητες και δεν ξέρω, θέλει ο κόσμος πιο σημαντικά πιστήρια και έχω ένα ερώτημα. Κοιτάξτε, έχετε πολιτικούς συντάκτες, νομίζω αν μπορούν να κάνουν διερευνητική δημοσιογραφία, μετά στις 12 όταν θα έχω ξεκινήσει την κατάθεση μου, αν θέλουν να βγάλουν κάποια πράγματα και μπορέσετε να τα ξετριβώσετε και εσείς, ξετριβώστε τα. Μαρία, μην μας πάρεις ανάποδα. Εμείς θα σε πάρουμε ευθέως. Εγώ θα είπα ότι δεν θα σας δώσω περισσότερες πληροφορίες, οι οποίες είναι για την αστυνομία και για τον ακριτικό έργο. Άλλο είναι το ερώτημα. Θα καλέσω να το σεβαστείτε. Άλλο είναι το ερώτημα. Μαρία, το ερώτημα μου είναι το εξής. Έως τώρα, οτιδήποτε αφορούσε διαιτησίες και συγκεκριμένα παιχνίδια, το μαθαίναμε μόνο εάν ερχόταν καταγγελία από το εξωτερικό. Στην Κύπρο τι υπάρχει, νόμος της σιωπής? Στην Κύπρο δεν ξέρω γιατί μπαίνουν κάτω από τα συρτάρια. Κανένας δεν θέλει να πει κάτι. Σας λέω, υπάρχει άκρη του νήματος. Ας τη ξεκλειδώσω. Σας λέω, υπάρχει η άκρη του νήματος. Τι άλλο θέλετε να σας πω? Παίζονται πολλά χρήματα στο ποδόσφαιρο πέραν από τις μεταγραφές και τα λοιπά. Θα ήθελα να σας παραπέμψω στον κύριο Σταύρο Σταύρου, ο οποίος είναι πρώην διαιτητής, έχει και αυτός πολύ γνώσης, είναι πρώην αστυνομικός, είχε υψηλή θέση στην αστυνομία. Τώρα τον προσέλαβε η Κυπριακή Ομοσπονδία Ποδοσφαίρου τα τελευταία χρόνια. Βρίσκεται σε πολλά σεμινάρια της UEFA όπως βρίσκομαι και εγώ. Υπάρχουν σχετικές οδηγίες από την UEFA για στημένους αγώνες, για σικοί αγώνες. Υπάρχει ολόκληρο σύστημα παρακολούθησης των στημένων αγώνων. Δεν γίνεται απαραίτητα. Η Κύπρος, ξέρετε, είναι μικρή χώρα. Είναι ανάλογα με διάφορα στοιχεία που συγκεντρώνουν, ανάλογα με διάφορα λεφτά που παίζονται στο στοίχημα.
Αυτά θα στα διευκρινίσει ο κύριος Σταύρος Σταύρου. Φαντάζομαι ότι γύρω στις 8:30 το αργότερο πηγαίνει στην Ομοσπονδία, αν είναι υπάλληλος της Ομοσπονδίας, είναι πρώην διαιτητής. Αυτά με τους οικαίγονες νομίζω μπορείτε να αποταθείτε σε αυτή και να σας δώσει και περισσότερες πληροφορίες. Αν μπορώ και εγώ, αλλά λόγω περιορισμένου χρόνου να μου επιτρέψετε. Εσείς πού διαιτητεύετε τώρα, πρώτη κατηγορία, δεύτερη κατηγορία, γιατί έχω συγχυστεί. Εγώ μετά από τον Σεπτέμβριο έθεσα εαυτόν εκτός ορισμών. Από τον Μάριο Παναγή. Έθεσα τον εαυτό μου εκτός. Mm-hmm. Λοιπόν. Γιατί αποφάσισατε να μιλήσετε τώρα, κάποιοι λένε ότι αργήσατε να μιλήσετε. Ίσως και να άργησα. Τον τότε καιρό δεν ήμουν τόσο ενεργός στα διοικητικά του Συνδέσμου Διαιτητών Κύπρου. Μετά το 2010, όταν και εκλέγηκε ο νέος πρόεδρος, ο Λεόντιος Στράτος, ήμουν πολύ δίπλα του, ήμουν το δεξί του χέρι. Ένιωθα πολύ πιο δυνατός. Άρχισα να γνωρίζω περισσότερα πράγματα, εφόντουσαν περισσότερα πράγματα στα αυτιά μου. Ανταλαμβάνεις όταν αναλάβεις περισσότερα καθήκοντα, ίσως και τα περισσότερα πράγματα που έρχονταν στα αυτιά μου να ήταν αυτά τα οποία με προβλημάτιζαν και να μην είχα και την καλύτερη απόδοση αρκετές φορές στο γήπεδο. Δέχονται απειλές οι διαιτητές αν δεν κάνουν αυτά που τους λένε? Σκεφτείτε ότι η διαιτητής άκουσε την κουβέντα και να είστε σίγουροι ότι δεν θα την μακρύσει. Απλώς σας τη λέω. Ναι. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ σε χτίσα φούρνε μου, εγώ να σε χαλάσω. Υπάρχουν κάποια πράγματα, ναι. Είναι πλεγμένος και ο υπόκοσμος στο ποδόσφαιρό μας? Δέστε το εσείς, απαντήστε εσείς αυτά τα ερωτήματα. Μην μου κάνετε άλλα ερωτήματα, γιατί είναι υπερβεσμένη και η ώρα. Εσείς δεχτήκατε απειλές? Εντάξει, δέχτηκα απειλές και τον καιρό που ήμουν ενεργή, αποφυλάσσου, θα σε σκοτώσουμε, θα σε κάνουμε. Αλλά ούτε μετέβηκα στην αστυνομία, ότι να καταγγείλω τέτοια γεγονότα. Όχι, δεν όχι από φιλάθλους, μιλάμε από άλλους παράγοντες. Δεν ξέρω από πού προέρχονται. Όταν λαμβάνεις ένα μήνυμα στο κινητό σου, όταν θα διευθύνεις έναν αγώνα από πριν και σου λέει θα σε σκοτώσω, εγώ αυτά δεν τα λαμβάνω υπόψη. Προχωρώ. Δεν μπαίνω στο γήπεδο, θα κάνω τη δουλειά μου. Α, δεν ξέρετε από πού προέρχονται αυτά τα μηνύματα? Πού να προέρχεται, από έναν τηλέφωνο, τι θα το ερευνήσουν, τι θα το βρουν, αφού... Να σας κάνω μια άλλη ερώτηση. Κάνετε τώρα, δίνετε κατάθεση. Δεν επιβεβαιώνονται όλα αυτά που λέτε. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα για σας? Αν δεν επιβεβαιωθούν, υπάρχει και plan B. Έχετε plan B? Βεβαίως. Είστε από τους λίγους στην Κύπρο που έχουν plan B, αλλά μπορείτε να μας το πείτε ή δεν θα μας το πείτε? Όχι. Θα πάτε στην Ευρώπη, φαντάζομαι. Υπάρχει plan B. Είμαι και στη δουλειά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ο χρόνος σας. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε.